Το Ηνωμένο Βασίλειο είναι η πρώτη χώρα του δυτικού κόσμου που ενέκρινε για χρήση το εμβόλιο κατά του κορονοϊού των εταιριών Pfizer και BioNTech. Fantastic news. The MHRA, the fiercely independent regulator, has clinically authorized the vaccine. Με ανάρτησή του στο Twitter, ο Βρετανός Πρωθυπουργός Boris Johnson έκανε λόγο για ένα φανταστικό γεγονός, τονίζοντας πως η προστασία που παρέχουν τα εμβόλια θα μας επιτρέψει να πάρουμε πίσω τις ζωές μας και να θέσουμε ξανά σε κίνηση την οικονομία. From early next week we will start the program of vaccinating people against COVID-19 here in this country. Proved it as clinically safe and we have a vaccine. So το πρόγραμμα εμβολιασμού αναμένεται να αρχίσει την επόμενη εβδομάδα και οι πρώτοι που θα εμβολιαστούν στην Αγγλία θα είναι εργαζόμενοι στον τομέα της υγειονομικής περίθαλψης, ηλικιωμένοι και το προσωπικό σε μονάδες φροντίδας. Στο μεταξύ, ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Φαρμάκων ανακοίνωσε πως αν τα δεδομένα είναι επαρκή, θα ολοκληρώσει έως και τις 29 Δεκεμβρίου την αξιολόγηση του υποψηφίου εμβολίου των Pfizer και BioNTech, σημειώνοντας παράλληλα πως έχει λάβει αίτηση για άδεια διάθεση στην αγορά του υποψήφιου εμβολίου της Moderna και πως αν τα δεδομένα είναι επαρκή, θα ολοκληρώσει την αξιολόγησή του για το εμβόλιο αυτό έως και τις 12 Ιανουαρίου. Την ίδια ώρα, η εκπρόσωπος της Κομισιόν δηλώνει πως η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αναμένεται να δώσει την τελική έγκριση για την κυκλοφορία των εμβολίων κατά του COVID-19 μετά το πράσινο φως του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Φαρμάκων, με τη διανομή του εμβολίου στην Ευρωπαϊκή Ένωση να μην αναμένεται να ξεκινήσει πριν από τον Ιανουάριο. Και ενώ οι αρχές πανηγυρίζουν για τις εξελίξεις βλέποντας ορατό το ενδεχόμενο να πάρουμε πίσω τις ζωές μας, δεν λείπουν και εκείνοι που στέκονται με σκεπτικισμό απέναντι στα εμβόλια, εγείροντας ζητήματα ασφάλειας σε σχέση με την ταχύτητα έγκρισής τους. Οι ειδικοί κάνουν λόγο για αβάσιμες ανησυχίες, σημειώνοντας πως οι χρόνοι έχουν περικοπεί επειδή οι εταιρείες και οι ρυθμιστικές αρχές συνεργάστηκαν στενά ώστε να προσπεράσουν γραφειοκρατικές αγκυλώσεις. The MHRA's recommendation has been reached following an extremely thorough and scientifically rigorous review of all the evidence of safety, of effectiveness and of quality of the Pfizer-BioNTech vaccine. But, and this is a very important point indeed, people will be immune 7 days after the second dose. A partial immunity does occur after the first dose, and we can see some protection occurring after day 12 after the first dose, but the best immunity is 7 days after the second dose. In phase one, we hope that 90 to 99% of people who are at risk of dying from COVID-19 will be included or covered.